Το ανέκδοτο της ημέρας. Λοιπόν, σήμερα βασικά, επειδή έχουμε εξετάσει και δεν νομίζω να ξανανεβάσω για λίγο καιρό, θα πω 4 και ξεκινάμε. Άμα θυμηθεί το παιδί πίσω από την κάμερα να κατεβάσει λίγο την οθόνη. Ξεκινάμε. Γιατί οι πόντοι όταν κατουράνε κλείνουν το παράθυρο, για να μην τους φύγει το πουλί τους. Ναι, ήταν μια φορά ο Μάκης με τη φίλη του σε ένα λιμονήσι. Μετά λοιπόν από εβδομάδες χωρίς φαγητό, ο Μάκης αναγκάζεται να φάει τη φίλη του. Ποιο είναι το ηθικό δίδαγμα? Ζήσε Μάκη μου να φας τη φίλη. Πιάσαμε. Ζήσε Μάκη μου να φας τη φίλη. Όχι. Δεν πειράζει, εγώ το πιάσα και γύρω. Συγγνώμη, θα κοιτάω πάνω μόνο, γιατί εντάξει είναι λίγο μεγάλο το ανοιχτό. Ήταν ο Τωτός με άλλα 2 παιδιά, λέει, μέσα στο γραφείο του διευθυντή, στο σχολείο, λέει ο διευθυντής. Τι έκανες εσύ, Γιώργο? Πέταξα μια καρέκλα στην καθηγήτρια, λέει αυτός. 2 μέρες αποβολή του κάνει ο διευθυντής. Τι έκανες εσύ, Κώστα? Έβρισα την καθηγήτρια, λέει αυτός. 3 μέρες αποβολή, λέει ο διευθυντής. Τι έκανες εσύ τότε? Πέταξα το στρακαλάκι στον τοίχο, λέει αυτός. Πήγαινε αμέσως στην τάξη του, λέει. Την επόμενη εβδομάδα πηγαίνουν πάλι τα παιδιά στο γραφείο, ο Τωτός με άλλα 2 παιδιά, ξανά κλασικά. Κάνει ο διευθυντής στο Γιώργο. Τι έκανες εσύ, παιδί μου? Πέταξα μια καρέκλα στην καθηγήτρια, λέει αυτό. 2 μέρες αποβολή του κάνει ο διευθυντής. Τι έκανες εσύ, Κώστα? Έβρισα την καθηγήτρια του κάνει. 3 μέρες αποβολή του κάνει ο διευθυντής πάλι. Τι έκανες εσύ τότε? Πέταξε το στραγαλάκι στον τοίχο, κάνει ο Τωτός. Πήγαινε αμέσως στην τάξη, παιδί μου, μην με κοροϊδεύεις τώρα να πω. Την άλλη εβδομάδα πάλι πηγαίνει πάλι ο Τωτός με τα άλλα τα 2 τα παιδιά και με ακόμη ένα παιδί το οποίο ήταν γεμάτος γύψους. Κάνει ο διευθυντής, τι έκανες εσύ, Γιώργο? Λέει, πέταξα την καρέκλα στην καθηγήτρια. 2 μέρες αποβολή. Κλασικά. Τι έκανες εσύ, Κώστα? Έβρισα την καθηγήτρια. Φυσικά. Τι έκανες εσύ τότε? Πέταξα το στραγαλάκι στον τοίχο, κύριε. Το κάνει αυτός. Και ποια είναι αυτός που έφερες μαζί σου τότε? Ο Στραγαλάκης, κύριε. Στραγαλάκης. Πού τον πέταξε στον τοίχο? Αυτό το πιάσατε, δεν παίζει. Στον άνεμο. Και τότε το τελευταίο, παιδιά, πριν το πω αυτό, θέλω να ξέρετε ότι δεν έχω καμία απολύτως ρατσιστική διάθεση. Να ξεκαθαρίσουμε από τώρα. Θα ανέβει στον αέρα αυτό. Επόμενο ανέκδοτο. Είναι τώρα ένας Αλβανός και πηγαίνει στο περίπτερο και κάνει στο περίπτερά παγκωτό κεράτσι. Λέει, άνοιξε το ψυγείο και πάρε τι να σου πω. Ευχαριστώ πολύ. Την επόμενη φορά τα κεράτσι εγώ. Αυτό ακούστηκε ακόμη και ωραία. Ναι, όπως είπα πριν, δεν έχω καμία απολύτως ρατσιστική διάθεση. Το κέρδι σας πάνω, φτιάξω, χαλάσω. Anyway, αυτά, καλή επιτυχία στις εξετάσεις, οι οποίες δεν είναι ξεκινήσει. Ναι, λίγο αργά να το πω. Never mind. Subscribe και like για περισσότερα. Μπείτε στο κανάλι μου, θα αφήσω σύνδεσμο. Μπείτε στο κανάλι του Cameraman, εννοείται. Μπείτε σε ό,τι κανάλι έχω εγώ μαζί με τον Μάξιμο, τον Cameraman και τον Κωνσταντίνο. Και έχουμε πολλά. Greek Geeks. Μάξιμος Ταρελαμπόπουλος, G. Κώστας, DJ Καγιούλης. Έτσι σας κάνουνε, άμα θυμηθώ θα γράψω κι άλλα, μην ανησυχείτε. Αλλά μέχρι την επόμενη φορά, είμαστε καλά. Κάτω! Τέλος πάντων, ήταν το Τωτός, τώρα θα κοιτάω μόνο πάνω στην οθόνη, συγγνώμη. Ήταν ο Τωτός με άλλα 2 παιδιά μέσα στο γραφείο του διευθυντή, σταμάτα λίγο. Στο σχολείο, λέει ο διευθυντής. Τι έκανες εσύ, Γιώργο? Πέταξα μια καρέκλα, λέει, κύριε, στην καθηγήτρια. 2 μέρες αποβολή του κάνει ο διευθυντής. Τι έκανες εσύ? Γάμο, τι μου λέει, τι σε δένει. Λίγο πιο κάτω, λίγο πιο κάτω. Κάτω με τη ροδέλα, δεν πειράζει. Λοιπόν, ξανά. Τώρα που το είπα δυνατά, ακούστε και πιο αστείο.
Έπρεπε να το λέγεις με προφορά. Συγγνώμη ρε παιδιά, δεν το έχω ξαναπεί δυνατά. Λοιπόν, ξανά. Θα το κόψουμε αυτό,